Και το αστείο είναι πιο ότι έχουμε μια κυβέρνηση η οποία δεν ξέρουμε τι συμφώνησε στο Κατάρ με τον κύριο Ερντογκάν. Ξέρετε, τελείως τυχαία ο κύριος Σαμαράς βρέθηκε με τον κύριο Ερντογκάν στο Κατάρ. Στο ίδιο ξενοδοχείο. Ναι, μωρέ. Και βρήκανε Ξέρεις πώς έγινε αυτό? Και βρήκανε και 40 λεπτά για να τα πούνε. Ξέρεις πώς έγινε αυτό? Εγώ είπα ότι μάλλον πήρε ο κουμπάρος τηλέφωνο. Όχι, μωρέ, δεν έγινε. Κατέβηκε ο κύριος Σαμαράς λίγο. Ξέρεις, επειδή είχε από το ταξίδι και όλα αυτά, το jet lag και όλα αυτά. Ναι, κατέβηκε λίγο αργά για πρωινό, ρουφιχτό αυγό με. Πώς το λένε, με χυλό από βρώμη, porridge. Είναι... Ναι, από τότε που ήταν φοιτητής. Βεβαίως, ναι. Λοιπόν, εκτός και τα έχει δει στο Harry Potter. Εκείνη την ώρα συναντήθηκε μπαίνοντας, με τον κύριο Ερντογκάν, ο οποίος έβγαινε μόλις είχε φάει το δικό του. Λοιπόν, και πέσανε ο ένας πάνω στον άλλον και λέει, ρε παιδιά, πώς από εδώ ξέρω εγώ τον Καρντάσι και τα λοιπά, και καθίσανε να τα πούνε. Πήραν να πάρουν ένα απεριτίφ. Το Κατάρ όμως, το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων του Κατάρ λέει ότι αντικείμενο συζητήσεων είναι η Θράκη. Τώρα, να σε ρωτήσω κάτι τώρα. Κάτσε, συγγνώμη, αυτή η παραπληροφόρηση. Εμείς είχαμε Έλληνες δημοσιογράφους εκεί. Είχαν πάει τόσοι επιχειρηματίες. Είχαμε καθημερινή ενημέρωση σε όλες τις ιστοσελίδες και στις ειδήσεις. Είχαμε απεσταλμένους. Και ξέρει η Καταριανή που την κύκλαψε, ας πούμε, αυτή η φτωχή εκεί πέρα Άραβες, τι είπε ο Ερντογάν και δεν το ξέρουμε εμείς. Ξέρω εγώ. Τι η Θράκη, τι εννοείς η Θράκη, από πού και ως πού η Θράκη. Λέω εγώ τώρα λέω. Δεν είναι δικιά μας η Θράκη, γιατί τη συζητάμε με τον Ερντογάν. Προφανώς δικό μας κόπεδο είναι, ναι. Όπως όλη και όλη η Ελλάδα. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι στα 120 χιλιόμετρα από τα σύνορα της ελληνικής Θράκης έχει φτιαχτεί ειδική οικονομική ζώνη στην Τουρκία. Ναι. Τουρκικές τράπεζες συγκεκριμένου ομίλου διεισδύουν στην λεγόμενη ελληνική Θράκη. Ναι. Λεγόμενη γιατί. Εντάξει, νομίζω δεν χρειάζεται περισσότερη ανάλυση. Λοιπόν, διεισδύουν. Ο συγκεκριμένος χρηματοοικονομικός όμιλος τροφοδοτείται και ενισχύεται από γερμανικά συμφέροντα, τραπεζικά συμφέροντα. Τελείως τυχαία. Όταν λες διεισδύουν, παίρνουν και δάνεια, ας πούμε, ξέρω εγώ, μπορεί να παίρνουν. Ναι, κάνουν και τέτοια πράγματα, ναι. Κάνουν και τέτοια δάνεια. Γιατί αυτό είναι φοβερό. Η κυρία Καραγιάννη δεν τη λένε αυτή, την πλασιέ του ΕΟΣ. Της ΕΟΣ, ναι. Είχε ειδική προνομιακή σχέση στο να επισκεφτεί την ειδική οικονομική ζώνη που τη λένε European Free Zone, έτσι λέγεται. Ναι. Λοιπόν, ο κύριος Ερντογκάν, τουλάχιστον όπως λέει η Χουριέτ, τις ημέρες που ήταν, είχε εκδηλώσει το ενδιαφέρον ότι ενδιαφέρεται πάρα πολύ στη συμμετοχή της Τουρκίας στη διαμόρφωση ειδικών οικονομικών ζωνών στη Θράκη. Ναι. Τώρα, για να ενώσουμε λιγάκι όλες τις τελείες, να δούμε τι φτιάχνουμε. Λοιπόν, άρα από ό,τι φαίνεται τώρα, ο κύριος Σαμαράς πήγε στο Κατάρ για επενδύσεις, λέει. Ναι. Βέβαια, δεν θα βρείτε πουθενά στον κόσμο σοβαρή κυβέρνηση, σοβαρή οικονομία που να συζητάει για επενδύσεις με το Κατάρ. Καμιά. Μήπως γιατί συζητάνε μαζί μας και θέλουμε την αποκλειστικότητα. Ναι, ίσως. Με το Κατάρ εμπλέκονται μόνο επιχειρηματικοί όμιλοι και κυβερνήσεις για να ξεπλύνουν χρήμα. Ή να μετακινήσουν αδιαφανώς χρήμα. Βλέπεις CIA. Μάλιστα. Λοιπόν, το Κατάρ δεν είναι κράτος. Έτσι, το Κατάρ φτιάχτηκε από τους Βρετανούς μόνο και μόνο, και το συντηρούν οι Αμερικανοί, μόνο και μόνο για να αποτελεί μία από τις βιτρίνες μετακίνησης κεφαλαίου προς αδιευκρίνιστους και πολύ σκοτεινούς σκοπούς επιχειρηματικού ή πολιτικού χρήματος. Ναι. Είναι στην πρώτη δεκάδα παγκόσμια στη μετακίνηση μαύρου χρήματος, στη διακίνηση μαύρου χρήματος. Εξάγει κάθε χρόνο 5 με 6 δισεκατομμύρια δολάρια μαύρο χρήμα, κατελάχιστη εκτίμηση. Μάλιστα. Τον τελευταίο χρόνο τα τελευταία δεκαετία ξεπέρασε τα 70 συνολικά δισεκατομμύρια μαύρο χρήματος που διακίνησε το Κατάρ. Και το Κατάρ, για να ξέρουμε, δεν είναι μια οποιαδήποτε χώρα. Έτσι. Δεν είναι κράτος, δεν υφίσταται κράτος σοβαρό. Δηλαδή δεν έχει κυβέρνηση, δομές και όλα αυτά τα πράγματα. Οι κάτοικοι του είναι 1.700.000, αν θυμάμαι καλά το νούμερο. Εκ των οποίων τα 3/4 είναι ξένοι υπήκοοι. 3/4. Μάλιστα. Το 93% του εργατικού δυναμικού του Κατάρ είναι επίσης ξένοι. Συντριπτική πλειοψηφία ξένοι εργάτες.
μετανάστες από άλλες μουσουλμανικές χώρες που τους μεταφέρουν κακώς εταιρείες, υπεργολαβικές εταιρείες που τους νοικιάζουν στις πολυεθνικές ή στις άλλες εταιρείες που δρούν στο Κατάρ. Συνθήκες απίστευτες. Συχνά αφήνουν τα κοκαλάκια τους εκεί αυτοί οι άνθρωποι. Το γεγονός ότι ένα κράτος επίσημα πάει και συνάπτει και μάλιστα προτίθεται να συνάψει διακρατική συμφωνία με κοινό επενδυτικό κεφάλαιο σημαίνει μόνο ένα πράγμα. Πως τα δικά μας λαμόγια της πολιτικής και της επιχειρηματικής τάξης μαζί με τους Καταριανούς θα μπορέσουν πίσω από τη βιτρίνα των Καταριανών, με βιτρίνα τους Καταριανούς, θα μπορούν να πάρουν μερίδιο λαιλασίας από αυτή τη χώρα. Τίποτα άλλο δεν σημαίνει. Μάλιστα. Γι' αυτό και φτιάξανε τι επενδυτικό κεφάλαιο. Ναι. Δεν μας είπανε τι επενδύσεις. Όταν πας και συζητάς επενδύσεις, οι σοβαρές κυβερνήσεις που θέλουν πραγματικά να δουν επενδύσεις λένε επένδυση στον τομέα αυτών. Σε ποιο χρονοδιάγραμμα, τι απόδοση θα έχει, τι έσοδα για το ελληνικό κράτος, τι θέσεις εργασίας, τι αξιοποίηση υποδομών, τι τεχνολογία. Τίποτα από όλα αυτά. Φτιάξαν ένα επενδυτικό κεφάλαιο για να εκμεταλλευτεί φιλέτα της ελληνικής οικονομίας, να κερδοσκοπήσει. Τα επενδυτικά κεφάλαια είναι εκείνες οι μορφές επιχειρηματικής δράσης, να το πούμε έτσι, που στοχεύουν στη χρηματιστική αγερτία, δηλαδή στις αγοραπολισίες, συγχωνεύσεις και τα ρέστα, ή στην επένδυση έτοιμων φιλέτων της οικονομίας που τα πουλάνε μετά στα χρηματιστήρια προκειμένου να οικονομήσουν από τη χρηματιστηριακή υπεραξία. Έτσι δουλεύουν επενδυτικά. Βλέπε Μαρφίν. Ναι. Investment Group. Λοιπόν, αυτή είναι η όλη ιστορία. Γι' αυτό πήγαν αυτοί οι δικοί μας κάτω. Για να κανονίσουν με ποιο τρόπο τα λαμόγια θα κάνουν καλύτερη δουλειά και θα κρύψουν λεφτά. Άλλωστε, ποιοι επιχειρηματίες πήγαν μαζί του, τον κύριο Σαμαρά? Δεν είναι επιχειρηματίες. Κανένας από αυτούς. Εισοδηματίες του κερατά είναι. Που εισπράττουν τόκους και αμοιβές από χρηματοπιστωτικά προϊόντα. Επιχειρηματίας είναι αυτός, ρε παιδί μου, τόσο που νοιάζεται για μια επιχείρηση. Λέω τώρα. Ναι. Ή συνδέεται με μια παραγωγική δραστηριότητα. Με τι συνδέονται αυτοί? Πιάσου ένα από σένα. Και έτσι 22 εταιρείες που δήθεν αντιπροσωπεύουν τη βιομηχανία και που στην ουσία είναι η βιτρίνα για μια συγκεκριμένη ραντιέρικη τάξη εισοδηματιών που λαιλατούν αυτόν τον τόπο δεκαετίες τώρα, κλείσαν συμφωνία με το Κατάρ για να κρυφτούν μέσα από εκεί τα κέρδη που βγάζουν από το εξωτερικό. Γιατί το κάνανε για το Κατάρ? Γιατί κάτω από την πίεση της παγκόσμιας κρίσης, η διέξοδος προς Ελβετία, όπως και η διέξοδος προς Λουξεμβούργο, έκλεισαν. Και με δεδομένο ότι οι Αμερικανοί και οι Γερμανοί έχουν κηρύξει τον πόλεμο στους ντόπιους ολιγάρχες, αυτοί πασχίζουν πάση θυσία να βρουν διεξόδους για να την κοπανίσουν ή να βγάζουν, να ελαττήσουν και να βγάζουν τα κεφάλαια τους έξω με ασφάλεια. Ναι. Όσο είναι αυτό δυνατό. Νέα διαδρομή λοιπόν του μαύρου χρήματος. Και επειδή, πώς να το πούμε, η Σαουδική Αραβία, Αραβικά Εμιράτα, Κουβέιτ, Ντουμπάι, Κατάρ είναι από εκείνες τις χώρες που ουσιαστικά σαν κράτη δεν έπρεπε να υφίστανται. Είναι κράτη δημιουργήματα μόνο και μόνο επειδή έχουν τρομακτικά έσοδα λόγω πετρελαίου. Χρησιμοποιούνται αυτά τα έσοδα για να κρύβονται παράνομες, μαύρες ή αδιαφανείς μετακινήσεις κεφαλαίων, επιχειρηματικών ή πολιτικών. Γι' αυτό υφίστανται αυτά τα κράτη. Δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος να υφίστανται. Ούτε λαούς έχουν, ούτε τίποτα. Είπαμε το Κατάρ. Λοιπόν, αυτή είναι η ιστορία. Λοιπόν, και τώρα πάνε να βρουν τρόπο με ποιο τρόπο θα διοχετεύσουν τα κομματικά ταμεία της Νέας Δημοκρατίας, του Πασόκ και του Κουβέλη, θα τα διοχετεύσουν από το Κατάρ. Πώς θα βγουν τα επιχειρηματικά λαμόγια να τα διώξουν από τα λεφτά, γιατί φοβούνται ότι στην αντιπαράθεση Αμερικανών Γερμανών θα τους βγάλουν στη σέντρα. Όπως πρόσφατα έγινε με τους Αυστριακούς στο Λουξεμβούργο. Το Λουξεμβούργο υπέγραψε μια συμφωνία με την Αυστρία, όπου η Αυστρία προσδοκά από πρόσθετη φορολογία στους Αυστριακούς που έχουν καταφύγει εκεί τα κεφαλαία τους περίπου 2 με 2,5 δις. Οπότε βλέπουμε ότι αυτό το παιχνίδι, εννοώ με την
σε κάθε χώρα υπάρχει μια ντόπια ολιγαρχία, έτσι, η οποία αρχίζει και κουρεύεται. Δεν υπάρχει μόνο στην Ελλάδα. Βέβαια. Έτσι. Το έχουμε αναλύσει βέβαια για τη Γαλλία. Ότι ο μεγάλος τρώει το μικρό. Λοιπόν, και δεν θα τον αφήσει να επιβιώσει. Εκεί, ναι, βλέπουμε ότι. Οι δικοί μας ολιγάρχες, Δασκαλόπουλος, Βαρδινογιάννης και λοιποί, Μαρινάκης, όλοι αυτοί οι τύποι, Ναι. λοιπόν, οι οποίοι είναι βουτυγμένοι στο μαύρο χρήμα από την κορφή μέχρι τα νύχια. Ναι. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, προσπαθούν να βρουν τρόπο ποιος θα υποστηρίξει ποιον, σε ποιο στρατόπεδο να μπουν και ταυτόχρονα να φανούν χρήσιμοι σε αυτό το στρατόπεδο ως σέμπροι, ως μεσάζοντες. Γιατί έχουν πολιτικές διασυνδέσεις και τα κονέα, ας πούμε, που χρειάζεται για να μπορούν οι άλλοι να κάνουν τη δουλειά τους. Αυτό που αναλύσουν. Και έτσι, μπράβο. Και έτσι να διατηρήσουν τις θέσεις τους και την περιουσία τους. Λοιπόν, αυτό είναι, και να υποφεληθούν και από το γενικό ξεπούλημα της χώρας. Αυτό γίνεται τώρα αυτή την εποχή. Γι' αυτό πήγαμε το Κατάρ. Σοβαρό κράτος, αξιοπρεπές, με εθνική αξιοπρέπεια, δεν θα ήθελα να έχει καμία σχέση με τον Κατάρ. Καμία. Το πολύ αν έχουμε ανάγκη και δεν μπορούμε να βρούμε από πουθενά αλλού, να πάμε να συμφωνήσουμε για το πετρέλαιο. Αλλά με αυτούς τους εμμύριδες είναι να πας να τους δίνεις το χέρι και μετά να μετράς τα δάχτυλα. Ούτε για το πετρέλαιο δεν άξιζε τον κόπο να πάει να κλείσει συμφωνία εκεί. Γιατί οι ιστοσημωρίες που διοικούν το Κατάρ δεν είναι να πας να παίξεις. Γι' αυτό είδες ωστόσο ότι ο Αντωνάκης για πρώτη φορά θέλει να πάει κόντρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επειδή οι Καταριανοί του είπανε μόνο και κρατικές συμφωνίες. Εμείς δεν παίρνουμε σε διαγωνισμούς. Οκ, παιδιά. Όχι, εμείς είμαστε κρατική μαφία. Δεν είμαστε τώρα. Τώρα εσύ έρχεσαι εδώ πέρα και μου ζητάς χρήματα και θα με βάλεις και σε διαγωνισμό. Και τι έκανε ο Σαμαράς? Ο Σαμαράς είπε ότι θα το κοιτάξουμε το θέμα με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έβαλε το ΣΕΒ να κλείσει συμφωνία. Ναι, Έκλεισε ο ΣΕΒ τη συμφωνία με το Καταριανό Γενικό Επιμελητήριο. Το επιμελητήριο δηλαδή που έχει τις κρατικές εταιρείες του Κατάρ. Ποιες κρατικές εταιρείες τώρα, κολοκύθια. Το Κατάρ δεν είναι κράτος. Έτσι, ανατολικός δεσποτισμός ολοκληρωτικού τύπου. Κορπορατισμό έχει. Κρατικό κορπορατισμό. Δεν έχει καμία σχέση με την έννοια των κρατικών επιχειρήσεων που τις κοινωνίζουμε εμείς. Τις διοικούν ξένοι με βιτρίνα Καταριανούς. Λοιπόν, και μάλιστα είναι φοβερά ρατσιστικό κράτος, ειδικά βεβαίως απέναντι στους μετανάστες. Και ποιους μετανάστες? Το Κοσμάκι, που το φέρνουν εδώ, που το φέρνουν μάλλον λαθρέα για να δουλεύει. Το ίδιο το Κατάρ είναι μια ειδική οικονομική ζώνη. Το πρώτο κράτος στην ειδική οικονομική ζώνη. Ναι, δεν είναι μόνο το μόνο κράτος, είναι και τα άλλα. Αλλά λέω για να καταλάβουμε με ποιους πάμε να κάνουμε παρέα. Με ποιους. Εντάξει, ναι, δώσανε νέο νόημα στο ότι πρέπει να στραφούμε και σε άλλες αγορές και σε άλλες συμμαχίες. Αυτή η κυβέρνηση έδωσε νέο νόημα. Όχι, και από την άλλη μεριά, όταν λες, ας πούμε, να πάει να κάνεις, ας πούμε, διακρατικές συμφωνίες με χώρες που δεν είναι του πρώτου μπλοκ, και τέλος πάντων αυτό δεν όχι. Είπαμε εκεί, με την Αφρική τώρα. Μην πεις τώρα Τσάβες και τέτοια, σε παρακαλώ. Όχι, δεν μιλάω για αυτούς, γιατί είναι πολύ προθυμένη άποψη το να πας με μια χώρα που σέβεται τον εαυτό της. Εδώ δεν τόλμησε ο Τσίπρας να πει, ρε παιδί μου, καλά λόγια για την Αργεντινή. Δεν λέω τώρα γιατί δεν έχει προβλήματα. Βεβαίως έχει προβλήματα. Αλλά μη τι άλλο, έκανε τη μαγιά. Ναι. Να πεις ότι τουλάχιστον προσπαθεί και έκανε τη διαφορά, έτσι. Έκανε μια μαγιά. Αυτό πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Είναι η καλύτερη δυνατή λύση, κατά τη γνώμη μου, όχι.